Ένας 34χρονος άνδρας με πλήρη παράλυση, που δεν μπορεί να μιλήσει ή να κινήσει τα μάτια του, μπόρεσε να επικοινωνήσει χρησιμοποιώντας ένα πρωτοποριακό σύστημα διεπαφής εγκεφάλου υπολογιστή ή BCI. Ο ασθενής πάσχει από αμυοτροφική πλευρική σκλήρυνση, μία νευροεκφυλιστική νόσο κατά την οποία οι άνθρωποι χάνουν σταδιακά την ικανότητα να κινούνται και να μιλούν. Οι συσκευές διευκόλυνσης της επικοινωνίας για αυτούς τους ασθενείς βασίζονται κυρίως στις κινήσεις των ματιών ή στους μύες του προσώπου, ωστόσο η νέα τεχνολογία δείχνει ότι η λεκτική επικοινωνία μπορεί να είναι επίσης δυνατή για ασθενείς που δεν έχουν πλέον εκούσιο μυϊκό έλεγχο. Ερευνητές του WIS Center for Bio and Neuroengineering στη Γενέβη εμφύτευσαν χειρουργικά 2 συστοιχίες μικροηλεκτροδίων στον κινητικό φλοιό του ασθενούς για να διαβάσουν τα εγκεφαλικά σήματα που χρησιμοποιούνται συνήθως για την επικοινωνία. Σε διάστημα 2 ετών, ο ασθενής έμαθε πώς να δημιουργεί εγκεφαλική δραστηριότητα που θα μπορούσε να αποκωδικοποιηθεί από ένα μοντέλο μηχανικής εκμάθησης σε πραγματικό χρόνο, επιτρέποντάς του να απαντήσει είτε ναι είτε όχι μόνο με τη σκέψη του. Αργότερα χρησιμοποιήθηκε ένα πρόγραμμα ορθογραφίας που διαβάζει δυνατά τα γράμματα του αλφαβήτου και ο ασθενής μπόρεσε σταδιακά να σχηματίσει ολόκληρες προτάσεις. Σύμφωνα με νευροεπιστήμονα του WIS Center, επιτυχημένη επικοινωνία είχε επιτευχθεί και προηγουμένως με άλλα συστήματα διεπαφής εγκεφάλου υπολογιστή, αλλά αυτή φαίνεται να είναι η πρώτη έρευνα που επιτυγχάνει επικοινωνία από ασθενή που έχει χάσει κάθε ικανότητα για κίνηση. Ως εκ τούτου, αυτό το σύστημα είναι πλέον το μοναδικό μέσο επικοινωνίας. Αυτή η μελέτη απαντά σε ένα χρόνιο ερώτημα σχετικά με το αν τα άτομα με σύνδρομο Locked-in που έχουν χάσει κάθε έλεγχο των μυών, συμπεριλαμβανομένης της κίνησης των ματιών ή του στόματος, χάνουν επίσης την ικανότητα του εγκεφάλου τους να παράγει εντολές για επικοινωνία. Ένα σημαντικό στοιχείο είναι ότι οι δοκιμές της νέας τεχνολογίας μπόρεσαν να πραγματοποιηθούν στο σπίτι του ασθενούς. Αυτό είναι ένα σημαντικό βήμα για τα άτομα που ζουν με αυτή την νόσο και φροντίζονται εκτός νοσοκομειακού περιβάλλοντος. Οι επιστήμονες δηλώνουν ικανοποιημένοι με το αποτέλεσμα και υποστηρίζουν ότι αυτή η τεχνολογία που βοηθά τόσο τον ασθενή όσο και την οικογένειά του στο δικό τους περιβάλλον αποτελεί εξαιρετικό παράδειγμα της μεγάλης εξέλιξης στον κλάδο του BCI. Φυσικά, απαιτείται περαιτέρω έρευνα για την ασφάλεια και την αποτελεσματικότητα της μεθόδου για να μπορέσει να χρησιμοποιηθεί ευρύτερα. Οι ερευνητές είναι αισιόδοξοι ότι η τεχνολογία θα μπορέσει να βοηθήσει και άλλα άτομα με μειωμένη ικανότητα επικοινωνίας και κίνησης. Η νέα μελέτη για το εμφύτευμα που επιτρέπει στον ασθενή να επικοινωνεί δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Nature Communications.